Καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο και σήμερα θέλω να σου πω ότι είχα κάνει ένα βίντεο πιο πριν για το ποιος είναι ο BW και είναι αυτός που βλέπετε τώρα, ο Blast Windy. Ναι, θα κερδίσετε το skin του κύριου αν το βρίσκατε. Ειλικρινά το skin του τώρα το έψαχνα εδώ και πολύ καιρό. Ειλικρινά δεν θα πω σε κανένα που το βρήκα, διότι ναι, μ' άρεσε το skin του πάρα πολύ, το έψαχνα εδώ και κάτι μήνες να το βρω, αλλά όμως ήταν εύκολο, διότι δείτε BW, Blast, Windy, αν έλεγα είναι intro maker θα το βρίσκατε με τιμή, οπότε είπα ας μην το κάνω, να είναι intro maker διότι θα το βρίσκατε όλοι. Θα κάνω ένα giveaway στην κλήρωση, μπείτε κάτω στα comments, διότι για να σας δώσω αυτό το skin που βλέπετε τώρα εδώ πέρα, αυτό το πανέμορφο skin του Windy, ναι, θα σας δείξω, απλά μην γράψω στο Google και ένα Blast Windy skin, δεν θα σας βγάλει τίποτα, κάτι βλακή θα σας βγάλει. Ναι, δεν μου το έδωσε, αυτό το βρήκα όλο δικός μου και ήρθε η επιστροφή των Noteblocks, διότι βγήκε η αλφα, τώρα θα αρχίσουν τα Noteblocks, βγήκε η 0.13 αλφα, ναι, τώρα θα αρχίσουν τα Noteblocks. Επιτέλους, τόσο καιρό περίμενα για να βγει η alpha version. Ναι, εδώ πέρα έχω κάνει δύο songs, αλλά αυτά δεν τα κάνουμε τώρα. Τώρα αυτό που θέλω να κάνω είναι ένα γιγάντιο μέχρι εκεί πέρα τραγούδι. Θα με βλέπετε να το κάνω σε speed, και αυτό το βίντεο θα το κάνω edit από το Viva Video Pro. Δεν το κάνει master διότι κάνει κάπου η φωνή. Και ναι, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας! Πείτε κάτω στα comments για το giveaway ποιος θέλει να νικήσει, για να νικήσει το skin του Windy από τον κύριο Windy, τον γαμάτο τυπά. Φτιάχνετε γαμάτα intros. Ναι, πείτε κάτω στα comments ποιος θέλει να νικήσει το intro του και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!